Το λόγο έχει ο κύριος Γιωβανόπουλος. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Μαλούτα, ήθελα να επεκτείνω λίγο την ερώτηση της κυρίας Φωτίου. Ο ελληνικός πληθυσμός βιώνει μια ήττα. Βιώνει μια κατάσταση όπου προπαγανδίζεται μια ενοχή, ότι μαζί τα φάγαμε. Υπάρχει μια γενικευμένη κατάθλιψη ή θλίψη ή στενοχώρια. Δεν ξέρω πώς θα το μεταφράσω σε επιστημονικούς όρους. Δεν θα με ενδιαφέρει τόσο να μου πείτε μετρήσεις για αυτοκτονίες, μετρήσεις για brain drain. Με ενδιαφέρει αν πλησιάζετε κοντά σε απαντήσεις και πώς αντιμετωπίζετε αυτό το φαινόμενο. Ξέρετε, εμείς καθήκοντος πλέον είμαστε υποχρεωμένοι να περιφερόμαστε ακόμα και στα χωριά. Βέβαια, το φαινόμενο στα άστεα μέσα στις πόλεις είναι πλέον σχεδόν δραματικό. Κανένας δεν έχει μια αισιοδοξία για να αντιμετωπίσει το αύριο ή, εν πάση περιπτώσει, είναι πολύ λίγοι πια αυτοί που μπορούν και δραστηριοποιούνται ελπίζοντας πραγματικά την επόμενη μέρα. Και ήθελα να ξέρω αν πλησιάζεται σε κάποια απάντηση για το πώς μπορούμε να κάνουμε είτε εμείς μέσα από το Κοινοβούλιο, αλλά είτε και η κοινωνία με κάποιους δικούς της αυτοματισμούς, αν μπορέσει να παράξει κάποιες άμυνες σε ένα φαινόμενο το οποίο είναι ορατό, νομίζω, είναι ολοφάνερο και δεν μπορούμε καν να κάνουμε ότι δεν το βλέπουμε. Αυτό είναι το ένα που ήθελα να ρωτήσω και θα είμαι πολύ σύντομος. Κύριε Συνολάκη, έχω δύο ερωτήσεις μόνο για σας. Ήθελα να ξέρω αν έχετε εμπλακεί καθόλου σε όλη αυτή την ιστορία του Euroasia Interconnector, γιατί είπατε για τα καλώδια οτιδήποτε περνάει ή θα περάσει ή έρχεται. Πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο καλώδιο, ένα σχέδιο, εν πάση περιπτώσει, που θα έρθει από το Ισραήλ να περάσει από την Κρήτη Πελοπόννησο 60 κιλά βάρος αναμέτρο, αναγραμμικό μέτρο. Συνδέεται φυσικά με την ΑΟΣ όλο αυτό το πράγμα. Αν έχουν προχωρήσει κάποιες μελέτες, αν όντως είναι τα πράγματα εξελιγμένα σε ένα α ή β στάδιο, εσείς ξέρετε. Και το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω σε εσάς είναι ότι έλεγα και σήμερα στην Ολομέλεια ότι ήμουν εντυπωσιασμένος επειδή επισκέφθηκα την περιοχή των εκβολών του Λουδία στο Θερμαϊκό, όπου δραστηριοποιούνται οι οστρακοκαλλιεργητές, οι μυδοτρόφοι και ούτω καθεξής. Το εντυπωσιακό ήταν ότι καλύπτουν μόνο το 20-25% της ελληνικής παραγωγής, ενώ τα υπόλοιπα το θεωρούσαν πολύ φυσικό ότι είναι χιλιανά. Και έλεγα, γιατί όχι, είναι μια παραγωγή η οποία δεν ξέρω αν είναι εύκολη ή δύσκολη, πάντως είναι οπωσδήποτε ένας βωμός τον οποίο μπορεί να προσφέρει η ελληνική δραστηριοποίηση, το εμπορικό δαιμόνιο, και αν θα μπορούσε γι' αυτό να έχουμε κάποιες περισσότερες πληροφορίες. Είναι κάτι που απασχολεί, είμαι από την Ημαθία, το κλειδί που βγαίνει εκεί, ο Λουδίας είναι στην περιοχή μου, και αυτή την απορία θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Ευχαριστώ.